Γεια χαρά παιδιά, Βάγκος από Σκύρο. Είμαι στο λιμάνι της Λιναριάς. Έχει λίγο αέρα, οπότε κάντε λίγο υπομονή μαζί μου. Μπορείτε να ακούτε τον αέρα τώρα. Λοιπόν, σήμερα θα πιάσουμε ζαργάνες. Θα πιάσουμε ζαργάνες με έναν τρόπο που δεν τον ήξερα και μου τον έμαθε ένας φίλος μου, ο κύριος Αργύρης και ο Μανώλης. Λοιπόν, θα πιάσουμε ζαργάνες με ματασίνα. Λοιπόν, είναι ένα σκηνάκι, απλό σκηνάκι, που το βάζουμε στο καλάμι μας με ένα παράμαλο. Θα δείτε τώρα εδώ. Αυτό το σκηνάκι εδώ είναι. Λοιπόν, το βάζουμε στο καλάμι μας με ένα παράμαλο, μια μπομπαρδίτσα 10 γραμμάρια. Λοιπόν, ένα παράμαλο. Κάνετε μια θηλίτσα και θα σας τη δείξω πως είναι. Αυτό το πραγματάκι είναι, αυτό το σκηνάκι. Κάνετε μια θηλίτσα, το πελάτε σαν οχταράκι μέσα και τίποτα άλλο, ούτε αγκιστράκια, ούτε δολώματα, ούτε τίποτα. Και απλά κάνετε ανάκτηση. Λοιπόν, και πιάνετε ζαργάνες. Αυτό εδώ πέρα το σκηνάκι μπλέκετε στα δόντια τις ζαργάνες και την πιάνετε και την έχετε ανέμακτα έξω. Μπορείτε να τη δολώσετε, μπορείτε να κάνετε πολλά πραγματάκια. Λοιπόν, κάτσε να βάλουμε την καμερίτσα εδώ και να κάνουμε μερικές βολές με τη ματασίνα. Να πιάσουμε ζαργάνες. Λοιπόν, όταν το είδα πρώτη φορά, παιδιά, ενθουσιάστηκα πάρα πολύ. Γιατί, να το, έχουμε χτυπήματα ήδη. Γιατί τις πιάνετε πολύ εύκολα, έχει πολύ παιχνίδι. Ήδη χτυπάνε. Πάλι χτυπήσανε. Κάτσε να δούμε. Για να ξαναδοκιμάσουμε. Μας χτυπήσαν αρκετά τη... Λοιπόν, αυτή την... θα κάτσουμε στην καρεκλίτσα μας. Αυτή τη ματασίνα, να το, την πιάσαμε. Αυτή τη ματασίνα τη χρησιμοποιούν οι ψαράδες για να πιάνουν τις ζαργάνες ζωντανές, για να τις θολώνουν. Μας άφησε. Μας ξαναχτύπησε. Λοιπόν, να, ξαναχτύπησε, παιδιά. Να δείτε αυτό τώρα. Πόσο ωραίο εργαλειάκι είναι. Πάνε και μας αφήνουν. Για να το ξαναδοκιμάσουμε λίγο. Νάτι, παιδιά. Μπλέκεται στα δοντάκια της και δεν παθαίνει τίποτα. Το ξεπλέκετε και την αφήνετε. Είναι πάρα πολύ μικρή η ζαργανίτσα και δεν παθαίνει τίποτα. Δεν πληγώνεται, δεν παθαίνει τίποτα. Ούτε ματώνει, ούτε τίποτα. Λοιπόν, για να ξαναρίξουμε, πιάσουμε και κάποια άλλη. Πολύ διασκεδαστικό ψάρι. Και χωρίς να πληγώνει τα ψάρια. Λοιπόν, πάμε. Απλή ανάκτηση. Τίποτα, απλά μαζεύουμε. Απλή ανάκτηση. Να το, ξαναχτύψε, παιδιά. Απίστευτο. Λοιπόν, η ζαργάνα είναι απάνω. Ναι. Οπ. Μας άφησε. Να τη ζαργάνα. Και δεν θέλει κάρφωμα, δεν θέλει τίποτα. Απλά πιάνεται. Εντάξει, να δείτε, παιδιά, γέλιο. Νάτι. Και άλλη ζαργάνα. Λοιπόν, με αυτό το τεχνητό, έτσι, με αυτή την κλωστούλα. Απλά την τραβάτε από τη μητούλα τη σιγά σιγά και δεν παθαίνει τίποτα η ζαργάνα. Κοιτάξτε, δεν έχει πάθει τίποτα. Λοιπόν, πάμε πάλι, θα ρίξουμε πάλι. Θα πιάσουμε πάλι ζαργάνα. Αν έχει ζαργάνες η περιοχή,
και τρώνε, θα σχεδόν κάθε βολή μπορεί να παίρνει τη ζαργάνα. Να, καλή, πολύ καλή. Μπράβο, να. Λοιπόν, πιάνουν ζαργάνες αβίαστα. Σχεδόν κάθε μας βολή. Ορίστε η ζαργανούλα μας, έτσι. Σχεδόν κάθε βολή έχουμε επιτυχία. Με αυτό το πολύ απλό και όμως πολύ αποτελεσματικό τρόπο ψαρέματος ζαργάνας, χωρίς να την πληγώνετε. Λοιπόν, η αρματοσιά είναι εδώ. Όπως έχουμε το παράμαλο δεμένο με το νήμα στην παραμάνα μας, βάζουμε άλλο ένα παράμαλο. Εδώ είναι η παραμάνα. Μπομπαρδίτσα, 10 γραμμάρια, στριστάρι λαστιχένια μπιλίτσα, κανένα μέτρο παράμαλο και τη ματεσίνα με θηλίτσα στην άκρη. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο, παιδιά, τίποτα. Αυτό. Αυτό το πράγμα μόνο. Για να ξαναρίξουμε πάλι, να πιάσουμε κι άλλη τώρα. Λοιπόν, το setup μας είναι Shimatsu Rock Shot και ο μηχανισμός είναι ο Daiwa Laguna ο χιλιάρης. Και νήμα έχουμε το Majorcraft, το Tanka Break 006. Να, κι άλλη απάνω, κι άλλη. Να. Κι άλλη, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε εδώ. Μιλάμε για πολύ γέλιο. Από τα πιο διασκεδαστικά ψαρέματα που έχω κάνει. Κι άλλη ζαργάνα. Μιλάμε, παιδιά, τόσο πολύ που διασκεδάζω τώρα πιάνοντας τις μικρές τις ζαργανούλες και χωρίς να πάθουν ζημιά. Απίστευτο, παιδιά, απίστευτο. Κι άλλη βολή, πάμε. Απλή ανάκτηση, δεν κάνω τίποτα, κοιτάξτε, απλή ανάκτηση. Απλή ανάκτηση, την ανάκτηση λίγο πιο αργά, λίγο πιο γρήγορα. Να, τι πάει. Νάτι. Την έχω πάνω, ναι, την έχω πάνω. Νάτι. Παιδιά, φοβερό ψάρεμα. Κοιτάξτε, θα δείτε κι άλλη ζαργάνα. Λοιπόν, και όσο πάνε και μεγαλώνουν, έτσι. Ωραίο σαρματάκι, το τραβάτε σιγά σιγά από τη μυτούλα της για να μην την πληγώσετε. Και την αφήνετε να φύγει. Θες να ρίξεις καμία? Έλα έτσι για το καλό, ρε, για μία. Λοιπόν, ρίχνουμε άλλη μία, παιδιά, να δούμε αν θα έχουμε. Έχω χάσει το λογαριασμό, δεν ξέρω, 5 έχω πιάσει, 4 δεν ξέρω. Λοιπόν, έχασα το λογαριασμό. Κάθε βολή έχουμε ψάρι, παιδιά. Απλή ανάκτηση, να πω. Απίστευτο. Έλα, μ' άφησε τώρα. Όχι, δεν θέλει την άγματα, τίποτα. Να το, απάνω είναι. Να το. Λοιπόν, παιδιά, είναι απάνω. Πρέπει να το πιάσανε δυο μαζί. Όχι, μας έφυγε. Λοιπόν, που και που να το κοιτάτε. Να το κοιτάτε εδώ πέρα, να μαζεύετε λίγο τα ξέφια και να το ισιώνετε όσο καλύτερα μπορείτε εδώ κάτω. Όσο μπορείτε, έτσι, αλλιώς μετά το αλλάζετε. Η τιμή του είναι 80 λεπτά οι 10 θηλίτσες, δεν θυμάμαι τώρα. Είναι πολύ φθηνό, παιδιά, είναι πάρα πολύ φθηνό δολοματαγιά. Πάμε ρίξουμε πάλι. Ωραία, χάσαμε μία. Μια πάμε. Απλή ανακτήσουλα, απλή, χαλαρή.
χτυπάνε, το χτυπάνε. Το χτυπάνε. Ωπ, να το. Να τη. Αχ, την πήραμε. Την πήραμε, παιδιά. Μια είναι απίστευτη. Είναι πλέον ο αγαπημένος μου τρόπος να πιάνω ζαργανούλες, να παίζω με τις ζαργανούλες. Και χωρίς να τις τραυματίζω, χωρίς να έχω θέματα να κάνω ζημιά στο ψαράκι, τίποτα. Απλά το βγάζετε και το πετάτε στη θάλασσα. Λοιπόν, θα σημαδέψω μία τη θάλασσα για να δείτε το χτύπημα. Θα σημαδέψω μία τη θάλασσα. Λοιπόν, θα δοκιμάσω να ρίξω εκεί που σημαδεύει ο φακός, να δείτε το χτύπημα. Ωραία, λοιπόν, για να δούμε. Δεν ξέρω άμα φαίνεται. Προσπαθώ τώρα. Πρέπει να χειρίζομαι και το καλάμι και το... Έλα. Να το. Δεν ξέρω άμα το πήρε η κάμερα. Δεν ξέρω άμα το τραβάει εδώ. Το βλέπετε? Δεν ξέρω άμα το τραβάει εδώ. Να τη ζαργάνα. Θα το ξανακάνουμε. Σιγά σιγά. Ωραία. Πετάμε μέσα. Λοιπόν, για να το ξαναδοκιμάσουμε μία. Ωραία, πάμε. Ελπίζω να φανεί. Με χτυπάνε ήδη. Δεν ξέρω άμα φαίνεται. Ω, πανάτο. Δεν ξέρω άμα το πήρατε. Άμα το πήρε το χτύπημα. Έλα. Να το χτύπημα. Ωραία, πήραμε και το χτύπημα. Πήραμε το χτύπημα. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Φοβερό. Φοβερό, παιδιά, φοβερό. Λοιπόν, τώρα συγχωρέστε με λίγο για τον αέρα, έτσι δεν μπορώ να τα βάλω και με τη φύση. Λοιπόν, αυτό το κόλπο μου το έμαθε ένας πολύ καλός μου φίλος, ο κύριος Αργύρης και ο Μανώλης. Ο Μανώλης είναι το παιδί που κάνουμε εδώ πέρα στη Σκύρο. Τώρα ψαρεύω καθιστός από καρέκλα, έτσι. Λοιπόν, είναι το παιδί που κάνουμε εδώ στη Σκύρο τα ψαρέματά μας και ο κύριος Αργύρης είναι ένας κύριος που κάνει εγγλέζικο. Φοβερός άνθρωπος, πολύ γνώστης. Λοιπόν, και μου έδωσε την ιδέα, μου είπε και πως λέγεται, Ματασίνα λέγεται. Θα το βρείτε σε καταστήματα με ίδια αλίας. Η τιμή του ξεκινάει από 80 λεπτά. Οπα, πήρα κι άλλη, όχι. Η τιμή του ξεκινάει από 80 λεπτά και φτάνει μέχρι τα 4 ευρώ ανάλογα με την ποιότητα και τη μάρκα, έτσι. Λοιπόν, να την πήρα. Παιδιά, είναι απίστευτο, είναι τόσο εύκολο που εντάξει, είναι παιχνίδι πλέον. Είναι παιχνίδι, δηλαδή άμα έχετε, καθιστώστε την καρέκλα. Άμα έχετε ένα πιτσιρικά δηλαδή και θέλετε να ευχαριστηθεί το ψάρεμα, να πιάσει ψαράκια εύκολα, χωρίς να χρειάζεται να κάνει κάτι εξειδικευμένο, φτιάχνετε μια αρματοσιά. Να σας τη δείξω εδώ. Εδώ είναι η παραμάνα από το LRF, που ψαρεύουμε το LRF, έτσι, η υψηλή παραμάνα 0,0. Ένα παραμαλάκι 0,18 περνάει μέσα από την μπομπάρδα 10 γραμμαρίων, έτσι. Στην άκρη λαστιχένιο μπιλάκι, μικρό στριφταράκι. 1 μέτρο παράμαλο ξανά 0,18. Μια θηλιά στην άκρη
και περνάτε τη ματασίνα σαν οχταράκι. Το περνάτε δηλαδή μέσα τη ματασίνα από μέσα και το δένετε. Πολύ απλό. Λοιπόν, απλή ανάκτηση, παιδιά. Απλή ανάκτηση. Μέτρια, όχι γρήγορη ούτε αργή. Λοιπόν, και θα δαγκώσουν οι ζαργάνες και επειδή τα δοντάκια τους είναι πολύ ψηλά και πυριονοτά, σκαλώνουν στη μαντασίνα και την πιάνετε. Χωρίς να την πληγώσετε, χωρίς να τη ματώσετε, χωρίς να τη σπάσετε τη μύτη, χωρίς τίποτα. Πολύ εύκολο. Καθιστώ την καρέκλα, παιδιά. Δηλαδή δεν έχω ενθουσιαστεί ποτέ μου τόσο πολύ με LRF ψάρεμα. Ήθελα πολύ να το κάνω αυτό το βίντεο γιατί εντυπωσιάστηκα με αυτό το υλικό, με αυτόν τον τρόπο ψαρέματος. Δεν το έχω ξαναδεί ποτέ μου. Εδώ το είδα πρώτη φορά. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Είναι κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ γιατί πιάνεις ψαράκια, δεν τα χτυπάς, έτσι δεν τους κάνεις ζημιά. Λοιπόν, και εξασκείσαι. Έχει φέρει ένα μεγάλο χαμόγελο στο πρόσωπό μου η σημερινή ημέρα που μπορώ και το κάνω και πιάνω τα ψαράκια. Έτσι, να το χτύπησε πάλι. Λοιπόν, να τα δείτε κι εσείς. Να πάτε να κι άλλη. Αχ, δεν την έπιασα. Λοιπόν, να τα δείτε κι εσείς, να πάτε να παίξετε ακόμα όσο έχει ζαργάνες. Έτσι, γιατί δεν ξέρω, νομίζω ότι η εποχή τους δεν θα κρατήσει πολύ ακόμα. Λοιπόν, και να ευχαριστηθείτε το ψαρεματάκι αυτό. Η μπομπάρδα είναι 10 γραμμάρια και το Rockshot την πετάει τέλεια. Όταν λέμε τέλεια, τέλεια. Οι βολές που κάνω είναι 40 μέτρα. Πολύ ωραίες βολές. Και απλή ανάκτηση και πιάνουμε ψαράκια. Πιάνουμε ζαργανούλες. Λοιπόν, αυτά από μένα. Αυτά από το Βάγκο από τη Σχύρο. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό που μάθατε σήμερα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Έτσι, προχτές το έμαθα και έτρεξα κατευθείαν να κάνω το βιντεάκι. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος για αυτόν τον τρόπο ψαρέματος. Λοιπόν, αυτά από μένα. Να έχετε μια καλή συνέχεια και καλά ψαρέματα. Γεια σας από Βάγκο. Γεια σας.